Χαχαχαχαχα. Αχλιστά φυτά είστε μέσα. Και τώρα θα στατήσει κανείς. Βασικά θα μου στατήσει αυτές τις αδελφές σου, Στέφη. Αδελφές μου, τι εννοείς? Ναι, με σταμάτησαν, ολοκλήρωσαν όλες τις αποστολές της Sandrop City. Λυπάμαι που θα τις σκοτώσω τώρα. Βγείτε. Εντάξει, βγαίνουμε. Και τι κάνουμε τώρα? Ναι, βλαμμένη, φύγε. Τώρα πηγαίνουμε εκεί πέρα που με λίχνετε συνέχεια. Προχωρήστε. Εντάξει, προχωράμε όλοι. Σας πιάσαμε. Και τώρα θα γίνουμε πιο δυνατά από εσάς. Όχι. Πολύ πουτάνα. Βασικά δεν είπε, Σέφη θα μπει εδώ για να πέσει. Χαχαχαχα. Κανείς δεν θα μας σταματήσει τώρα, έχουμε πιάσει όλους. Χαχαχαχα. Όμως εμείς θα σταματήσουμε. Ναι. Τι? Όχι πάλι αυτή. Αδελφούλες, βγάλτε με από εδώ. Ναι, θα σε βγάλουμε. Γιατί κάνεις τέτοιους φιλούς μου? Κάνει άσχημο λυκλείο. Τώρα θα βγάλω την αδελφή μου. Όχι, θα τη βγάλεις, θα τη βγάλω. Όχι. Δεν θα σώσεις αυτήν όμως. Τι κάνεις? Θα σταματήσω. Παλαλαπα. Σωστά. Τι κάνεις? Σκάσε. Σε σταματήσαμε Μολύκλιο. Τι έχεις να πεις στο λαάντε γάμι σου Μολύκλιο?